Καλημέρα αγάπη. Όπως βλέπεις, εμείς έχουμε μια έρμα. Αυτή είναι για τον Ερμή. Αγάπη, όπως βλέπεις, εσύ πάντα μου στέλνεις εικόνες από την Ελλάδα. Εγώ ήθελα να σου στέλνω εικόνες από τα βουνά που έχουμε στην Αργεντινή, και στην Αργεντινή έχουμε θησαυρός. Ο θησαυρός που έχουμε, αγάπη, είναι το νερό. Εσύ το ξέρεις, το νερό στον κόσμο δεν έχει τιμή, καθόλου τιμή. Να δεις αγάπη, τα βουνά με τα χιόνια, πάντα χιόνια. Στην Αργεντινή έχουμε νερό και χιόνια, αγάπη, τα έχουμε ως το παντοτιμή. Αγάπη, θα σε αφήσω φυλάκια αγάπη, φυλάκια, και όλη την αγάπη του κόσμου για σένα από την Αργεντινή.